Χορηγός Τράπεζα Πειραιώς. Πάμε τώρα να γνωρίσουμε μια νέα τάση που όμως κερδίζει έδαφος διεθνώς και στην Ελλάδα. Μιμείτε τη φύση. Τι είναι ακριβώς? Διεθνώς ονομάζεται permaculture και είναι μια εντελώς διαφορετική προσέγγιση τόσο στον τρόπο που ο άνθρωπος φτιάχνει τις υποδομές του, όσο και στον τρόπο που στείνει την αγροτική παραγωγή. Σέβεται τη φύση και γι' αυτό τη μιμείται, καταργώντας απόλυτα τα φυτοφάρμακα και δημιουργώντας ουσιαστικά οικοσυστήματα όπως αυτά που έχουν διαμορφωθεί φυσικά. Μέσα σε 3 μόλις χρόνια, αυτό το κομμάτι ερήμου στην Ιορδανία, όπου το έδαφος ήταν παντελώς υποβαθμισμένο και άγνο, μετατράπηκε σε ένα υγιές, παραγωγικό και αυτοσυντηρούμενο σύστημα με ποικιλία καλλιεργιών και καρποφόρων δέντρων. Και αυτό χωρίς να χρησιμοποιηθούν τεχνητά λιπάσματα ή φυτοφάρμακα. Έγινε με την εφαρμογή των τεχνικών του permaculture, ένα σύστημα σχεδιασμού που μιμείται τη φύση. Με σωστό σχεδιασμό μπορούμε να φτιάξουμε ένα σύστημα το οποίο θα είναι αυτοσυντηρούμενο και αυτοαναπληρούμενο και θα συνεχίζει στο μέλλον ασταμάτητα χωρίς τη βοήθειά μας. Φτιάχνουμε οικοσυστήματα. Τα οικοσυστήματα δεν χρειάζεται να επέμβεις αν τα έχεις σχεδιάσει σωστά. Αυτό είναι με το permaculture, αυτό συμβαίνει. Στο έργο Πρασινίζοντας την έρημο που πραγματοποιήθηκε στην Ιορδανία, πρώτα διαμορφώθηκαν ειδικά συστήματα συλλογής των νερών της βροχής. Το χώμα εμπλουτίστηκε με οργανικό υλικό το οποίο βελτίωσε το pH του εδάφους και βοήθησε στην συγκράτηση υγρασίας. Στη συνέχεια φυτεύτηκαν πρώτα ανθεκτικά στην ξηρασία δέντρα για να βελτιωθεί το μικροκλίμα και τα εδάφη και έπειτα μια σειρά από καρποφόρα δέντρα και άλλες καλλιέργειες. Μέσα σε λίγο καιρό, το χώμα που αρχικά ήταν ουσιαστικά σκόνη και αλάτι έγινε πλούσιο και γόνιμο και δημιουργήθηκε ένα αυτοσυντηρούμενο οικοσύστημα. Το έργο υλοποιήθηκε από μέλη του Ερευνητικού Ινστιτούτου Permaculture στην Αυστραλία, όπου και η επιστήμη πρωτοεμφανίστηκε στην δεκαετία του 70. Τώρα, μια ομάδα νέων Ελλήνων επιχειρεί να την αναπτύξει και στην χώρα μας, δημιουργώντας ένα πρότυπο κέντρο αειφορίας στην Λευκάδα και οργανώνοντας εκπαιδευτικά προγράμματα σε συνεργασία με εκπαιδευτές από το εξωτερικό για όσους ενδιαφέρονται. Ξεκινάμε το καλοκαίρι 20 Αυγούστου με ένα 15ημερο σεμινάριο πιστοποίησης σχεδιασμού. Θέλουμε να κάνουμε αυτό σαν prova generale και θέλουμε να έχουμε τακτική εκπαίδευση και όσο το δυνατόν περισσότεροι Έλληνες να μάθουν αυτό το πράγμα, ειδικά τώρα. Θα υπάρχει μεγάλη επιστροφή στην επαρχία και πρέπει να υπάρχει. Για τους υποστηρικτές της, η φιλοσοφία της αειφορίας του permaculture δεν περιορίζεται μόνο στον σχεδιασμό γεωργικών συστημάτων, αλλά και στην αντιμετώπιση οικονομικών και κοινωνικών προβλημάτων. Έτσι αποτελεί μοναδική λύση για την Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι ιδανικό μέρος να εφαρμοστεί και πιστεύω ότι θα δούμε όλο και περισσότερες περιοχές να υποκύπτουν στα προβλήματα που πλήττουν την Ελλάδα, επειδή είναι απλά τα αποτελέσματα των υφιστάμενων οικονομικών συστημάτων που δεν είναι αειφόρα. Άρα θα τα δούμε και αλλού, απλά έτυχε και χτύπησαν την Ελλάδα πρώτη. Στην ερώτηση τι μπορεί να προσφέρει το permaculture στην Ελλάδα, η απάντηση είναι απλή. Αυτάρκεια.